Λοιπόν, τώρα εδώ θα γεμίσουμε μουσικές, θα γεμίσουμε παιδικά χαμόγελα. Τώρα αποκτά νόημα η μέρα μας. Πάμε, για Γιώργο, πάμε να υποδεχτούμε τα παιδιά. Καλώς ήρθατε. Είναι παιδιά. η παιδική χοροδία ο ΠΑΝ του Δήμου της Νέας Ιωνίας, κυρία Εύη Χλωρού, μαέστρος. Πλέον του Δήμου Νέας Ιωνίας και είναι και παιδιά από το Εθνικό Οδείο Ηρακλείου Αττικής. Νομίζω ότι έχουμε ένα πολύ ωραίο τρόπο για να κλείσουμε τη σημερινή εκπομπή και θα το κάνουμε. Θα παραδώσουμε σκητάλη, θα σας δώσουμε λοιπόν το μικρόφωνο, γιατί θέλουμε να σας ακούσουμε. Θέλουμε να ακούσουμε τα παιδιά. Και καλημέρα και στους γονείς εδώ που βρίσκονται να στηρίξουν τα παιδάκια τους. Γιατί έχουν έρθει εδώ, έτσι ακριβώς, που είναι όλα υπέροχα. Κυρία Εύη Χλωρού, και σε εσάς χαρακτήρια και στον κύριο, εκεί στους κυρίους. Θα ήθελα να πω, είναι η μουσική μας, είναι ακριβώς, από το Δημοτικό Οδείο του Δήμου Νέας Ιωνίας. Είναι ο κύριος Άκης Τιτσικλής και ο κύριος Γιώργος Ανθίμου, που πάντα μας συνοδεύουν σε ό,τι κάνουμε σε όλες τις εκδηλώσεις μας. Θα ακούσουμε τα παιδιά, θα ακούσουμε θούριο του Ρίγα Φεραίου. Θα ακούσουμε ένα επίκαιρο πεάνα. Τα παιδιά ενώνουν τις φωνές τους, να στείλουν μήνυμα αγάπης και ειρήνης, κυματίζοντας τις σημεούλες και κοιτάζοντας τον γαλάζιο ουρανό της Ελλάδας. Πάμε να τα απολαύσουμε. Υπέροχα, να σας απολαύσουμε λοιπόν. Ευχαριστούμε. Να κατοικούμε, να βλέπουμε κλαδιά, να φεύγουμε από τον κόσμο για την μικρή σκλαβιά. Να κατοικούμε, να βλέπουμε κλαδιά, να φεύγουμε από τον κόσμο για την μικρή σκλαβιά. Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή, παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Αδέρφια, πατρίδα και φωνή, στείλουν στα παιδιά μας και όλους τους συγγενείς. Να κάνουμε αδέρφια, πατρίδα και φωνή, στείλουν στα παιδιά μας και όλους τους συγγενείς. Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή, παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Μπράβο. Τα υπέροχα λόγια του Ρίγα Βελεστινλή. Εμείς σας απολαύσαμε δεόντως πάντως, ήσασταν υπέροχοι όλοι. Ναι, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Συγχαρητήρια κυρία Χλωρού και για τη δουλειά, έτσι, την προσωπική. Χρόνια πολλά Ελλάδα. Χρόνια πολλά. Να πούμε βεβαίως ξανά, γιατί είναι και οι γονείς των παιδιών εδώ και μας κοιτάνε πίσω από τις κάμερες. Πολλά συγχαρητήρια. Έτσι. Να είστε περήφανοι. Είναι υπέροχα τα αγγελούδια σας, να τα χαίρεστε.